Τώρα ο αερομοντελισμός κερδίζει όλο και περισσότερους συμπολίτες μας που κάθε Κυριακή δίνουν ραντεβού για πτήσεις πάνω από τον Αττικό ουρανό. Η κάμερα του Σταρ κατέγραψε τα παιχνίδια με τα αεροπλανάκια και όχι μόνο. Δεν πιλοτάρει απλά το ελικοπτεράκι του, αλλά με τα ειδικά γυαλιά που φοράει έχει την αίσθηση ότι βρίσκεται μέσα. Είναι η νέα μόδα του αερομοντελισμού που κάνει δεκάδες Αθηναίους να νιώθουν πιλότοι. Είναι σαν το πιλοτάρεις. Τι αίσθηση σου δίνει κανονικού πιλότου? Θέλω να παίρνει συνέντευξη γιατί δεν σε βλέπω. Ναι. Τίποτα, σαν να πετάς είναι ένα πράγμα. Εθιστικό πολύ. Το κόστος λειτουργίας ποιο είναι? Τώρα, άμα με ακούσει η γυναίκα μου, δεν μπορώ να σου πω. Εντάξει, θα της πούμε να αλλάξει κανένα. Πάνε, ξεκινά εντάξει, από 3 εκατοστάρικα και μπορεί να φτάσει και το 1,5 αναλόγως. Τζιπάκια 4x4, αεροπλανάκια, ελικοπτεράκια, παιχνίδια, ο μοντελισμός συγκεντρωμένος στην παραλία του Παλαιού Φαλήρου. Το έχετε χάσει ποτέ? Το έχουμε χάσει και έχει στοιχήσει. Περνάμε την ώρα μας, μας αρέσει. Γιατί αποφασίζετε να κάνετε αερομοντελισμό και δεν κάνετε κάτι άλλο? Ό,τι αρέσει τον καθένα. Ενώ τι σας είναι. κέρδισε? Ότι για να το πετάξει είναι δύσκολο. Και αν νομίζετε ότι είναι ένα ανδρικό άθλημα, η Σοφία έχει άλλη γνώμη. Αν δεν είναι άλλη, ξεχνιέσαι. Είναι ένα τετρακίνητο, πολύ γρήγορο, ηλεκτρικό. Κάνει και σούδες, κάνει και τα πάντα. Είναι ωραίο χόμπι, έχει φτιάξει λίγα λεφτά. Γιατί είναι παλάκρυμα τα διδακτικά του. Το κόστος δεν ξεπερνάει τα 1.000 ευρώ ανάλογα με τις ικανότητες του πιλότου. Αυτό καινούργιο γύρω στα 7 εκατοστάρικα κάπου εκεί. Τι σχέση έχει ο πιλότος ενός κανονικού ελικοπτέρου με αυτόν που το τηλεκατευθύνει? Εμείς δεν παίζουμε τη ζωή μας χρονογράμματα, ο πιλότος την παίζει στο ελικόπτερο.